μικρά κορίτσια και γι' αυτό μας έλεγαν όλοι ότι κλαίει το χωριό Καστράκι και κλαίει και ολόκληρη η Καλαμπάκα για το χαμό αυτών των 3 κοριτσιών που συγκαταλέγονται στους νεκρούς. Εμείς φτάσαμε εκεί, συναντήσαμε συγγενείς τους. Συγγνώμη, είναι οι αναρτήσεις τους την ώρα του ταξιδιού, τα ποσταρίσματα των κοριτσιών. Ήταν η πρώτη φορά που πήραν το τρένο για να πάνε στη Θεσσαλονίκη. Ακούσαμε και τον Θείο, ήταν νομίζω ο άνθρωπος που σου μίλησε στο βίντεο, στο Καστράκι που τον συνάντησες. Συνήθως πήγαιναν με το αυτοκίνητο. Ναι, αυτό ήταν μια ατάκα, μια κουβέντα του που μας συγκλώνησε όλους. Βλέπουμε τα βίντεο, είναι οι στιγμές μέσα στο τρένο. Τις βλέπετε χαρούμενες να συζητούν, να βγάζουν βίντεο, ό,τι κάνουν κορίτσια 19 ετών που διασκεδάζουν, που περνούν καλά. Λίγα λεπτά μετά συνέβη το μοιραίο. Ο θείος τους μας είπε ότι ήταν η πρώτη φορά που πήρανε το τρένο. Συνήθως μέχρι τη Θεσσαλονίκη τις πήγαιναν οι γονείς τους, ο μπαμπάς τους. Και πρώτη φορά και δυστυχώς δεν ξαναγύρισαν στο σπίτι τους ποτέ. 19 ετών, 2 δίδυμες αδελφές και οι ξαδέρφοι τους. Παιδιά που σύμφωνα με πληροφορίες και με τόσο ακούσαμε στην γειτονιά και στο χωριό που βρεθήκαμε, το καλοκαίρι είχαν και οι 3 βαφτίσει μαζί και ένα κοριτσάκι. Πολύ στενοί οι δεσμοί και ήρθαν για ένα τριήμερο. Σύμφωνα με τόσα μας είπαν στο χωριό τους, στο Καστράκι, στην Καλαμπάκα, και θα γυρνούσαν με το τρένο στη Θεσσαλονίκη. Στη Θεσσαλονίκη σπούδαζαν. Ένα τριήμερο όμως δυστυχώς, όπου τα πράγματα εξελίχθηκαν πάρα πολύ άσχημα και γι' αυτό ήταν όλοι σοκαρισμένοι εκεί. Θέλω να σας πω ότι. Είναι μια οικογένεια η οποία έχει καταστραφεί. Είναι μια οικογένεια που έχει καταστραφεί, Έλλη. Έχουν χάσει τα 3 τους παιδιά, τα 3 τους κορίτσια. Είναι 2 οικογένειες που περίπου συλλειτουργούν, από ό,τι καταλάβαμε, μια ταβέρνα εκεί στην Καλαμπάκα, στα Μετεώρα, στο Καστράκι, που είχαν αυτά τα 3 κορίτσια, τα 2 δίδυμα και την ξαδέρφη, το άλλο το κορίτσι, τα οποία χάθηκαν. Είναι απίστευτο. Ναι, σε ένα χωριό λίγων κατοίκων. Βλέπαμε πολύ λίγοι κάτοικοι και τους βλέπαμε το μεσημέρι που βρεθήκαμε κι εμείς εκεί να συναντούν ο ένας τον άλλο στο δρόμο, να μην μιλούν και απλώς να βάζουν τα κλάματα. Πενθούν όλοι λοιπόν εκεί. Σύμφωνα με τα όσα μας είπαν, οι γονείς τους είχαν έρθει εχθές εδώ στη Λάρισα από αργά το βράδυ για να προχωρήσουν έτσι στην αναγνώριση και παραμένουν εδώ, δεν έχουν γυρίσει ακόμη πίσω. Στο χωριό είναι συντετριμμένοι οι άνθρωποι, τους περιμένουν σήμερα αργά το βράδυ, ίσως αύριο το πρωί, ίσως να παραμείνουν κι άλλο εδώ, δεν ξέρει κανείς. Καταλαβαίνετε ότι είναι σε σοκ οι γονείς αυτών των παιδιών. Όπως είπες και εσύ, έχουν καταστραφεί. Μιλάμε για 3 πάρα πολύ μικρά παιδιά, 19 ετών, μόλις είχαν ξεκινήσει τη ζωή τους. Ξεκίνησαν να σπουδάζουν στη Θεσσαλονίκη, ήταν χαρούμενες, φαίνεται και από αυτά που ανέβαζαν λίγα λεπτά πριν από το δυστύχημα, και δυστυχώς όμως ξεκίνησαν για τη Θεσσαλονίκη και δεν έφτασαν ποτέ εκεί. Εμένα με συγκλώνησε